βρίσκομαι εδώ στο Monte de Gozo στην Γαλλικία. Είναι το βουνό της Χαράς, γιατί από εδώ βλέπανε οι προσκυνητές για πρώτη φορά το ναό, τον καθεδρικό ναό της Κομποστέλας, εκεί όπου υπάρχουν τα λείψανα του Αγίου Ιακώβου και όπου ήταν ο τελευταίος προορισμός. Wir kommen aus Deutschland, aus Singen und sind seit 13 Tage unterwegs. 13 Tage unterwegs und heute Ziel. Buon cammino!